εσάς τους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, μετά είχαμε πει πριν από περίπου μία εβδομάδα με 10 μέρες, ήταν ξεκάθαρο, είχατε από την αρχή στείλει το μήνυμα ότι οι κινητοποιήσεις τις οποίες ξεκινήσατε και βρίσκονται σε πλήρη εξέλιξη δεν θα έχουν προσωρινή μορφή, αλλά θα έχουν μορφή διαρκείας. Έτσι είδαμε κινητοποίηση την προηγούμενη εβδομάδα. Θα πούμε τι υπόθηκε και στο τέτα-τέτ που είχατε με τον αναπληρωτή Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Σταϊκούρα, την περασμένη Παρασκευή το απόγευμα, και βέβαια μαθαίνουμε ότι την Δευτέρα ραντεβού στον κόμβο της Κάτω Χαΐας. Καταρχήν, να εξηγήσουμε στον κόσμο ότι εμείς οι αγρότες δεν ζούμε σε άλλη χώρα, ζούμε στην Ελλάδα. Άρα ξέρουμε πολύ καλά τι γίνεται γύρω μας. Τι τραβάνε οι υπόλοιπες κοινωνικές ομάδες, ότι η ανεργία έχει φτάσει στο 67% στους νέους και ότι το 1,5 εκατομμύριο ανέργων υποφέρει. Γιατί το τελευταίο διάστημα βλέπουμε τα 5 συστημικά μεγαλοκάναλα να βγαίνουν ανελιπώς από τα πρωινά 10 μέχρι το τελευταίο να βγαίνουν και να λένε ότι οι αγρότες δεν φορολογούνται. Αυτό είναι μέγα ψεύδος. Οι αγρότες φορολογούνται όπως φορολογούνται όλοι οι υπόλοιποι Έλληνες εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και να θίξω κάτι ακόμη σε αυτό, ότι δεν νοείται αγρότης χωρίς φορολογική δήλωση να πάρει επιδότηση. Άρα δεν υπάρχει κανένας αγρότης χωρίς φορολογική δήλωση. Τώρα, όσον αφορά τις κινητοποιήσεις, οι κινητοποιήσεις δεν είναι φετινές, είναι συνέχεια των περσινών. Πέρσι λοιπόν είχαμε έρθει σε μια άτυπη συμφωνία με το Υπουργείο Γεωργίας, με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων πλέον, που είχαμε πει για μια κάρτα στο πετρέλαιο, γιατί η επιστροφή φόρου πετρελαίου στους αγρότες είναι κάτι σαν την επιστροφή φόρου στο πετρέλαιο θέρμανσης, εν ολίγης τίποτα σε σχέση με το πετρέλαιο που καταναλώνει η αγροτική επιχείρηση. Είναι λοιπόν συνέχεια των περσινών κινητοποιήσεων. Μας υποσχέθηκε κάποια πράγματα το Υπουργείο Γεωργίας και δεν έγινε τίποτα από όλα αυτά. Σαν να μην φτάνουν όλα αυτά, έρχεται, φορολογεί το αγροτεμάχιο, κάτι που δεν έχει γίνει πουθενά στο δυτικό κόσμο, εννοούμε την Ευρώπη και την Αμερική, να φορολογηθεί το εργαλείο. Δεν είναι δυνατόν να φορολογηθεί το εργαλείο. Μην ξεχνάμε ότι οι αγρότες είναι οι αγρότες δεν φορολογούνται μόνο στο αγροτεμάχιο, φορολογούνται και στα εντός οικισμού και φορολογούνται πολύ περισσότερο από τους αστούς. Έχω ξαναπεί εδώ στην εκπομπή σας ότι η Χαλαβρέτσα, ας πούμε, που είναι το χωριό το δικό μου, έχει 5 ευρώ το τετραγωνικό χαράτσι, ενώ το ΡΙΟ έχει 4. Αντιλαμβάνεστε ότι τα σπίτια στα χωριά είναι πολύ μεγάλα. Όλοι ξέρουμε ότι ένα σπίτι στο χωριό είναι πολύ πιο μεγάλο από ένα διαμέρισμα. Εκτός αυτού υπάρχουν και αγρότες σε κάποια μικρά χωριά οικισμούς. Ξέρουμε πολύ καλά ότι ο νομός Αχαΐας έχει πάρα πολλούς οικισμούς, όπως και όλη η Ελλάδα άλλωστε. Σωστά. Και τη χάνει κάποιος άνθρωπος αγρότης να έχει ένα αγροτεμάχιο για αγροτική καλλιέργεια γη που είναι εντός οικισμού. Και τη χάνει αυτή να είναι 30 στρεμμάτων. Αντιλαμβάνεστε τι θα πληρώσει αυτός ο άνθρωπος. Όταν 30 στρέμματα τα πληρώσει για οικόπεδο. Συνεχίζουμε τώρα στα προβλήματα αγροτικά. Έχουμε πει πολλές φορές στο Υπουργείο ότι είμαστε η φτωχότερη χώρα στην Ευρωζώνη αυτή τη στιγμή. Και τα αγροεφόδια είναι, και στις τιμές των αγροεφοδίων είμαστε σε υψηλότεροι. Δεν νοείται δηλαδή ένα σακί λίπασμα στην Ελλάδα να έχει 27 ευρώ και στην γειτονική Ιταλία 15. Δεν νοείται να μην έχει αγροφόδια. Ακριβώς. Δεν μιλάμε να συγκριθούμε με το πρώην Ανατολικό μπλοκ που μας χτυπάει, εννοώντας Βουλγαρία, Ρουμανία και τις λοιπές χώρες. Να συγκριθούμε με τις χώρες της Ευρώπης. Να πάμε λίγο στο ραντεβού, τι έγινε με τον αναπληρωτή Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Σταϊκούρα. Βέβαια, εσείς το επιφυλάξατε μια μικρή έκπληξη, διότι όταν σας είπε αρχικά, λέει το παρασκήνιο, να τα πούμε μετά την εκδήλωση του επιμελητηρίου, εσείς ασφαλώς θα πιστέψετε ότι με αυτό που σας είπε θα ήθελε να φύγει από την πίσω πόρτα. Ωστόσο, μάθαμε ότι για περίπου μια μισή ώρα τον περιμένατε και μάλιστα μέσα στη βροχή. Αυτό λέει το ρεπορτάζ. Τι σας είπε? Όχι, αυτή είναι η πραγματικότητα. Κάναμε μια συνάντηση με τον κύριο Σταϊκούρα και με μεγάλη βουλή του μεταλήπτους μου μπορώ να πω ότι στεναχωρήθηκα, έσφιξε η ψυχή μου. Γιατί στην ερώτηση που του κάναμε, αν τους απασχολεί η κοινωνία, εάν τους απασχολούν οι αυτοκτονίες, γιατί συγκεκριμένη μέρα είχαμε 3 αυτοκτονίες στη χώρα και 1 εδώ στην Πάτρα. Σωστά. Η απάντησή του ήταν: εμάς το μόνο που μας απασχολεί είναι τα νούμερα και οι στόχοι. Εμείς, σαν Υπουργείο Οικονομικών, θέλουμε να πιάσουμε τους στόχους. Αν είναι δυνατόν, να σου απαντά ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Οικονομικών ότι ενδιαφέρεται πιο πολύ να εξασφαλίσει τα λεφτά στους στοχογλύφους δανειστάδες μας από την ελληνική κοινωνία. Γιατί το πρόβλημα δεν είναι μόνο αγροτικό. Είναι πανελλαδικό, έχει αγγίξει όλους τους κλάδους. Συγγνώμη, παρακαλώ. Και το χειρότερο είναι το εξής, ότι η κυβέρνηση βάλει τη μία κοινωνική ομάδα να δίνει τις άλλες. Ξεκινήσαμε. Τα ξέρουμε πολύ καλά. Κλέβουν οι ταξιτζίδες, κλέβουν τα μαγαζιά, κλέβουν οι δημόσιοι υπάλληλοι, δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους κτλ. Και ακριβώς. Τώρα έρχεται και χτυπάει πιο τον αγρότη, την ραχοκοκαλιά της Ελλάδος και έναν άνθρωπο ο οποίος ξέρουμε πολύ καλά σε τι συνθήκες ζει και σε τι συνθήκες παράγει. Είναι ξεκάθαρο ότι ο αγρότης είναι ο μόνος κλάδος που δουλεύει στις πιο αντίξωες συνθήκες. Τι δεν είναι πραγματικότητα?
απατεώνα, κλέφτη, ότι καπηλεύεται τις αγροτικές επιδοτήσεις, ότι δεν φορολογείται και όλα όσα έχουμε ακούσει τις τελευταίες μέρες. Δηλαδή αισθάνομαι άσχημα ως Έλληνας πολίτης που δεν Να ρωτήσω και κάτι άλλο, κύριε Λαλιώτη. Ακούμε και πολλά τον τελευταίο καιρό για μια υπογραφή για την κατοικία σας εκεί, για άρση της πρώτης κατοικίας. Να μπορείτε το ΣΔΟΕΛΑ να εισβάλλει μέσα στα σπίτια. Κάθε αγρότης λοιπόν που καλείται να ανοίξει βιβλία β' κατηγορίας τώρα, είναι υποχρεωμένος, αν δηλώσει η έδρα της επιχείρησης στο σπίτι του, να υπογράψει μια υπεύθυνη δήλωση άρση της ασυλίας της κατοικίας του. Αυτά δεν ξέρω τώρα. Δεν μπορώ να πω γιατί είμαι και μικρός ηλικιακά, δεν έχω θυμηθεί αν γινόντουσαν αυτά παλαιότερα σε δικτατορικές κυβερνήσεις. Πάντως τα τελευταία 40-30 χρόνια που θυμάμαι στον εαυτό μου δεν έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, η λάσπη που έχετε δεχτεί είναι αρκετή όλα αυτά τα χρόνια, γιατί ξέρετε η άλλη πλευρά λέει ότι οι αγρότες, για να το πούμε απλά και λαϊκά, για να το καταλαβαίνει και ο κόσμος, τα προηγούμενα χρόνια είχαν οικονομήσει και με επιδοτήσεις και με προγράμματα και με το ένα και με το άλλο. Τελικά, κύριε Λαλιώτη, επειδή εσείς δεν αποφεύγετε να πείτε την αλήθεια, υπήρξαν κάποιοι συναδελφοί σας οι οποίοι πλούτησαν. Να σας πω ένα απλό παράδειγμα. Απλό. Αφού λοιπόν ο αγρότης έχει οικονομήσει και τα έχει πάρει, να μιλήσουμε έτσι λαϊκά τα τελευταία χρόνια, γιατί τα χωριά δεν γέμισαν κόσμο και αντιθέτως άδειασαν. Ναι. Είναι απλό το παράδειγμα. Εκτός αυτού, να πούμε και ποιοι τα παίρνουν στον αγροτικό κόσμο, να το πούμε. Γιατί υπάρχουν κάποιοι στον αγροτικό κόσμο που τα παίρνουν. Τα παίρνουν λοιπόν. Να ολοκληρώσω όμως. Αλλά δεν είναι αγρότες. Ειδικά στον νομό Ηλίας. Οι μεγάλες εκτάσεις ανήκουν σε κάποιες μεγαλοοικογένειες, πρώην μεγαλοοικογένειες αγροτικές. Δηλαδή, κάποιες οικογένειες προηγούμενης γενιάς, οι οποίες είχαν τη δυνατότητα, να το πω λαϊκά και στραβό να ήταν το παιδί τους, να το στείλουν στο εξωτερικό, να το σπουδάσουν, να το φέρουν με ένα πτυχίο, και τα πτυχία ξέρετε πολύ καλά ότι εκείνες τις εποχές περνάγανε στην Ελλάδα. Είναι αυτή τη στιγμή δικηγόρος ή γιατρός, κρατάει τις εκτάσεις του στο χωριό, που είναι και πολύ μεγάλες, τις νοικιάζει σε έναν αγρότη, παίρνει τις επιδοτήσεις και ο αγρότης παίρνει το τίποτα. Έχει να δεμάνει με το Θεό, με την κυβέρνηση, με το μεγαλέμπορο, με τα καρτέλ, με όλα αυτά. Ενώ εν λόγω κύριος έχει παραχωρήσει την έκτασή του στον αγρότη να την καλλιεργήσει και παίρνει την επιδότησή του. Και αυτό δεν γίνεται μόνο στην Ελλάδα. Γίνεται σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Μην ξεχνάμε ότι ο πρίγκιπας της Αγγλίας είναι ο μεγαλύτερος αγρότης. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτή δεν είναι η πραγματικότητα. Αυτό είναι αλήθεια. Δηλαδή οι αγροτικές επιδοτήσεις πηγαίνουν σε κάποιες παλιές μεγαλοοικογένειες αγροτικές, οι οποίες κρατάνε τις εκτάσεις, παίρνουν την επιδότηση χωρίς να καλλιεργούν